Είμαστε στο περίπτερο της True North και είμαστε στο ολοκαίνουργιο σκάφο της εταιρείας Scanner, το 40 πόδια, το Dilenium. Όπως βλέπετε είναι ένα πολύ ωραίο σκάφος με πολλούς χώρους. Είναι σχεδιασμένο στην κάστρα του 999 και από πάνω έχει αλλάξει το πάνω κομμάτι. Πολύ άνετη θέση οδήγησης με όλα τα όργανα του κινητήρα εδώ μπροστά σας που τα βλέπετε. Είναι όλο το σκάφος εμπεδημένο με τικ. Εδώ φιλοξενεί την εστία και ένα νηπτηράκι. Έχει θέση για δεύτερο νηπτηράκι εδώ από κάτω, όπως μπορείτε να το δείτε. Το ψυγιάκι βέβαια έχει πολλούς αποθηκευτικούς χώρους. Έχει ένα τραπεζάκι εδώ στη μέση του σαλονιού. Επίσης, εδώ βλέπετε ένα πολύ ευρύχωρο μηχανοστάσιο που φιλοξενεί τις δύο κινητήρες και μπορεί να πάρει και πολλά άλλα πράγματα, όπως γεννήτρια. Έχει πολλούς απογευτικούς χώρους γύρω και κάτω. Είναι όλοι αποθηκευτικοί χώροι γύρω από το σαλόνι. Επίσης υπάρχει τέντα ηλίου, το οποίο φιλοξενείται στη θήκη της. Το Dilenium το 40 μπορεί να φορέσει μέχρι 1000 άλογα μοτέρ. Υπάρχει επίσης δύο τάνκια των 400 λίτρων, καύσιμο ή δίζελ ή βενζίνα, και επίσης έχει και 100 λίτρα νερό. Το σκάφος είναι 40 πόδια όπως είπαμε, 1170, στα χαρτιά του βγαίνει τα 999. Έχει 3,5 μέτρα φάρδος και είναι περίπου 5 τόνους. Είναι κατηγορία Β.